Μάκος Μπότσαρης, Γεώργιος Χταρής, Αθανάσιος Γιάκος, Γρηγόριος Παπαφλέσσα, Οδυσσέας Ανδρούτσο, Ιωάννης Μακρυγιάννης, Κασταρίνα Μπουμπουλίνα, Ρέας Μιαούλης, Ρώμα Βρογένος, Αλέξανδρος Εξηλάτης, Μήτριος Εξηλάτης, Ιωάννης Καποδίστριας, Παλαιόν Πατρών Γερμανός Μαυρομιχάλης, Γιος Θεοδωρός Καρακοτός. Φεβρουαρίου 1821, ο Υψηλάτης, επικεφαλής των επαναστατικών δυνάμεων, πέρασε τον ποταμό Προύθο και αποβάστηκε στα υποκατάληψη εδάφη, κηρύσσοντας την έναρξη του ελευθερωτικού αγώνα με προκήρυξη μάχου υπέρ πίστεως και πατρίδος. Επέλεξε να θυσιάσει τα πάντα για την πατρίδα, χωρίς να σκιάσει στην ψυχή του το μίσος για τους άλλους. Ίσως ο αγνότερος και περισσότερο ανικιοτελής από τους αρχηγούς της Ελληνικής Επανάστασης. Ο Θεός είναι μετά της Ελλάδος και υπέρ της Ελλάδος και αυτή θα σωθεί. Με αυτή την πεποίθηση αντλώ όλες μου τις δυνάμεις. Ο Πετρόβεης ήταν ο πλατηγός και αρχιστράτηγος των Σπαρτιατικών δυνάμεων και πρωθυπουργός της Ελλάδας από τη θέση του Προέδρου του Εκτελεστικού Σώματος του Ελληνικού κράτους. Και την ανεξαρτησία της Ελλάδος, επιθυμώντας μόνο και μόνο Έλληνες να διοικούν και να βασιλεύουν τους Έλληνες. Εγώ Γρεκός γεννήθηκα, Γρεκός θα να πεθάνω. Για την πατρίδα όλοι να έχουμε μια καρδιά. Μια δύναμη θεϊκή με γιγάντωση. Αυτή η θεία δύναμη μου έδωσε θάρρος για να φτάσω με το πυρπολικό μου στην τουρκική ναυαρχίδα. Εγώ πεθαίνω, όμως εσείς να είστε μονιασμένοι και να βαστάτε την πατρίδα. Ναι, πρέπει να φυλάξετε την πίστη σας και να την στερεώσετε, διότι όταν πιάσαμε τα άρματα, είπαμε πρώτα υπερπίστεως και έπειτα υπερπατρίδος. Η ιστορία και το μέλλον της Ελλάδος στηρίζεται πάνω σε 3 λέξεις: θρησκεία, ελευθερία, πατρίς. Αλλά μόνο στους αγώνες που κρέμονται από τα χαρτιά. Το γένος δεν χρειάζεται τα χαρτιά, κανενός για την ελευθεριά του. Έχετε πίστη, έχετε καρδιά, αλλιώς καθίστε εκεί που κάθεστε. Αύριο θα ξαναγίνει πόλεμος και όποιος σταθεί άξιος παίρνει το δίπλωμά του από τους Τούρκους. Αν θέλουμε το λίγο να γίνει μεγάλο, πρέπει να λατρεύουμε το Θεό, να αγαπάμε την πατρίδα, να έχουμε αρετή, τα παιδιά μας να τα μαθαίνουμε γράμματα και ηθική. Δεν με νοιάζει τι θα γίνω, αν είναι να ελευθερωθεί η πατρίδα μου. Όταν θα έχω χρησιμοποιήσει όλα όσα μπορώ, να διαθέσω για την ιερή υπόθεση της ελευθερίας, θα τρέξω στο στρατόπεδο των Ελλήνων, με την απόφασή μου να πεθάνω αν χρειαστεί για την ελευθερία. Ο έφορος της Ελλάδος, Θεός, ενέπνευσε στις καρδιές των εχθρών μας άκρα, δειλία και φόβο. Υπό το σημείο του σταυρού θα ρεύσει επίσης το αίμα, αλλά θα νικήσουμε ή θα πάψουμε να είμαστε ζωντανοί.
Συγχαρητήρια στα παιδιά.